Εάν θέλεις να μην σε φάει το λιοντάρι, τότε πρέπει να αποκαλύψεις την εσωτερική σου δύναμη. Και ίσως να αναρωτιέσαι, τι λες Μάνο, δηλαδή θέλεις να πεις ότι είμαι ζώων ή ότι ζω σε ζούγκλα? Σίγουρα ούτε ζώων είσαι, ούτε στη ζούγκλα ζεις. Ωστόσο όμως, έξω η ζωή δεν είναι στρωμένη με ροδοπέταλα, έξω η ζωή δεν είναι σαν ένα πριγκιπικό παλάτι, έξω η ζωή έχει διάφορες προκλήσεις. Και στο τέλος της ημέρας, εάν παρατηρήσουμε τη ζωή, ισχύει ο κανόνας των ζώων. Ο ισχυρός νικάει. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όταν ένας άνθρωπος βγαίνει έξω στη ζωή, τελείως αγνός, τελείως αγαθός, χωρίς να μπορεί να έχει αντίληψη το πώς πραγματικά είναι η ζωή, τότε προφανώς θα αντιμετωπίσει προκλήσεις δύσκολες και πολλές φορές μη ξεπεράσιμες. Δεν πρέπει να είσαι σε αυτή την ομάδα. Γι' αυτό είσαι εδώ. Γι' αυτό λοιπόν σου συστήνω να εφαρμόσεις τα 3 απλά βήματα που θα σου πω για να μπορέσεις να αποκαλύψεις την εσωτερική σου δύναμη και να μπορέσεις να κατακτήσεις αυτό που σου αξίζει, γιατί στο τέλος της ημέρας γεννήθηκες για να ζήσεις και όχι να υποφέρεις ούτε να προσπαθείς. Προτού λοιπόν περάσω στα 3 βήματα, θα ήθελα να σου ζητήσω να κάνεις like, subscribe, να γράψεις τα σχόλιά σου κατά τη διάρκεια του βίντεο ό,τι σου έρχεται μες στο μυαλό και να το μοιραστείς με τους φίλους σου, με ανθρώπους που ενδεχομένως αναζητούν τέτοιου τύπου πληροφορίες. Ποιο είναι λοιπόν το πρώτο βήμα? Το πρώτο βήμα είναι να αναγνωρίσεις την εσωτερική σου δύναμη. Δεν μπορείς να αποκαλύψεις κάτι εάν δεν ξέρεις τι είναι και ποιο είναι. Η ερώτηση όμως που εδώ τώρα γεννιάται είναι πώς θα ανακαλύψεις την εσωτερική σου δύναμη? Ακόμα και οι high achievers, που είναι άνθρωποι που έχουν κατακτήσει πάρα πολλούς στόχους, ξέρεις τι εννοώ, την ίδια στιγμή νιώθουν ότι δεν. Γι' αυτό λοιπόν θέλω να κάνεις μια παύση, να γυρίσεις την ταινία της μνήμης σου πίσω στο παρελθόν, αφού πρώτα αφιερώσεις χρόνο για σένα, για να μπορέσεις να το κάνεις με την ησυχία σου. Εάν σε βολεύει, υπάρχει μια φωτογραφία να σε βλέπεις από παλαιότερα χρόνια και κατέγραψε όλες εκείνες τις φορές ζωής σου που είχες μικρές ή μεγάλες επιτυχίες. Ξεκίνησε από τις μικρές, αν αυτό είναι πιο εύκολο για σένα, ή από τις μεγάλες, εάν αυτό είναι πιο εύκολο για σένα. Τέλεια. Μόλις λοιπόν καταγράψεις αυτή την επιτυχία, μικρή ή μεγάλη, δεν μας ενδιαφέρει σε πρώτη φάση, το επόμενο πράγμα που θέλω να κάνεις είναι να κάτσεις να δεις τι έκανες και έφερες αυτήν την επιτυχία. Πολλοί άνθρωποι νομίζουν ότι συνέβη κατά τύχη. Όχι, κάτι έκανες. Κάτι έκανες στο μυαλό σου, κάτι έκανες με το σώμα σου, κάτι έκανες έξω εκεί στην καθημερινότητα. Μόλις λοιπόν αυτό καταγράψεις, θέλω να πας ακόμα πιο βαθιά και να παρατηρήσεις ποιες ήταν οι εσωτερικές διεργασίες οι οποίες έκανες στη δεδομένη στιγμή. Στην αρχή μπορεί να είναι λίγο προκλητικό, μπορεί να μην θυμάσαι, μπορεί να σου είναι λίγο δύσκολο, δεν πειράζει. Αφιέρωσε χρόνο. Οτιδήποτε κάνεις για πρώτη φορά χρειάζεται περισσότερο χρόνο γιατί μοιάζει δύσκολο. Τέλεια. Πόσες φορές αυτό το κάνεις? Για μένα τουλάχιστον 100. Τουλάχιστον 100. Εάν θέλεις πολύ γρήγορα, στους επόμενους 3 μήνες να απογειωθείς. Εάν όμως αυτή τη στιγμή δεν είναι τόσο σημαντική προτεραιότητα για σένα, μπορείς να ξεκινήσεις με 10, 20, 30 γεγονότα. Αυτό θα σε οδηγήσει στο επόμενο βήμα που είναι η αυτοεπίγνωση, η αυτογνωσία η οποία λέμε. Πάρα πολλοί άνθρωποι και οι high achievers, ενώ κατακτούν και πετυχαίνουν εξαιρετικούς στόχους, τους βλέπεις απ' έξω και λες wow. Την ίδια στιγμή κάτι τους λείπει και θέλουν και το επόμενο και το επόμενο και το επόμενο και το επόμενο και το επόμενο. Ζουν σε αυτόν τον κόσμο της επόμενης επιτυχίας. Οι ίδιοι δεν καταλαβαίνουν την αξία και το τι πραγματικά έχουν καταφέρει. Απλά περιμένουν το επόμενο. Και αυτό συμβαίνει σε πάρα πολλούς ανθρώπους. Γι' αυτό λοιπόν η αυτοεπίγνωση, αφού πρώτα περάσει το πρώτο βήμα, θα σου δώσει την ευκαιρία να δεις πόσα πολλά έχεις πετύχει ως τώρα. Εάν νομίζω ότι δεν έχεις πετύχει, σίγουρα ξεχνάς. Τι ξεχνάς? Αυτό που πρέπει να θυμάσαι. Γι' αυτό σου λέω πήγε να θυμηθείς. Θα σου δώσει λοιπόν την αυτοεπίγνωση, το τι έχεις κάνει ως τώρα. Και θα σε βοηθήσει να αρχίσεις να δημιουργείς ξανά εικόνες, αισθήσεις αυτής της κατάστασης, γιατί θα ξαναθυμηθείς μνήμες. Όσο περισσότερο το κάνεις, αυτό θα σε βάλει σε μια κατάσταση που θέλεις. Και τι θα σου δώσει αυτό? Αυτοπεποίθηση, που είναι ζητούμενο.
Γιατί η αυτοπεποίθηση θα σε οδηγήσει στο επόμενο βήμα, που είναι ποιο? Είναι η δράση. Δράση όμως, πρόσεξε, στοχευμένη. Έλεγαν, όποιος δεν έχει μυαλό, έχει πόδια. Όμως εσύ έχεις μυαλό, γι' αυτό είσαι εδώ. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο θα κάνεις. Όταν λέω θα κάνεις δράση, δεν είναι να αρχίσεις να τρέχεις, απλά να κάνεις. Και να λες, έκανα εκείνο, έκανα το άλλο και δεν είχα κανένα αποτέλεσμα. Είναι μια κλασική έκφραση που ακούω από τους ανθρώπους, έκανα τα πάντα, αλλά αυτό δεν δούλεψε για μένα. Ναι, έκανες τα πάντα, αλλά ίσως όχι το ένα που χρειαζόταν για να πετύχεις. Για να ελαχιστοποιήσεις πιθανότητες αποτυχίας, να μικρύνεις, να ελαχιστοποιήσεις προσπάθειες που κάνεις για να πετύχεις, τι θέλω να κάνεις? Θέλω να σχεδιάσεις τα βήματα. Πού είσαι, πού θέλεις να πας και να σχεδιάσεις ποια είναι τα ακριβώς βήματα που πρέπει να κάνεις. Ξέρεις τι, ο πατέρας μου που ήταν σιδεράς έλεγε 10 φορές μέτρα και μια φορά κόψε. Που σημαίνει πρώτα πρέπει να μετρήσεις πού είσαι, πού θα πας και τι πρέπει να κάνεις και μετά να αρχίσεις να περπατάς. Οι άνθρωποι περπατούν και ξαφνικά χάνονται σε αυτή την όαση. Και αν ήταν όαση, θα ήταν καλά. Σε αυτή την έρημο των πιθανότητων, των δρόμων, των επιλογών που έχουν στην καθημερινότητα και κάποια στιγμή έχουν απομακρυνθεί πάρα πολύ και εκεί απογοητεύονται. Γιατί ήδη έχουν κουραστεί και πρέπει να ξαναπάνε πίσω, όλη αυτή τη διαδρομή πίσω και ξανά από την αρχή. Και ξέρεις τι, όσο περνά τα χρόνια αυτό δεν μπορούμε να το σηκώσουμε. Γιατί θέλουμε να είμαστε σε εξελικτική πορεία. Γι' αυτό λοιπόν, αναγνώρισε την εσωτερική σου δύναμη πηγαίνοντας στο παρελθόν, απέκτησε επίγνωση, βίωσε το να πάει στην αυτοπεποίθηση και να δεις πραγματικά ποιος είσαι και μετά μπες στη στοχευμένη δράση. Και τα αποτελέσματα μετά θα μιλούν από μόνα τους. Τα αποτελέσματα θα σε τροφοδοτούν, η επιτυχία σου δηλαδή, θα σε τροφοδοτεί με χαρά, δύναμη, αισιοδοξία και το επόμενο βήμα. Εσύ τι σκέφτεσαι? Τι κάνεις για να βρεις την εσωτερική σου δύναμη και να την αποκαλύψεις εκεί πέρα έξω και να βγεις δυνατά στη ζωή? Πάνω σε όσα συζητήσαμε, τι είναι αυτό το οποίο ανακάλυψεις για σένα? Λοιπόν, κάνε like, subscribe, μοιράσου με τους φίλους σου και να θυμάσαι είσαι υπέροχος, να σε αγαπάς και να ζεις με πάθος.